Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, καλώς ορίσατε στο The Saint Show. Μπορούμε να βάλουμε μερικά, πώς το λένε, κομφετί. Γιατί άργησα, επέστρεψα όμως και θέλω να το κάνω εορταστικό. Όπως είδατε, ανάψαμε φωτιά, έχουμε κάτσει, έχουμε αλλάξει λίγο το theme. Και κυρίες και κύριοι, καλώς ορίσατε. Άργησα λίγο, αλλά δεν πειράζει. Είχαμε κάνει και θέλω να με δικαιολογήσετε λίγο, επειδή έκανα ένα πολύ ωραίο βίντεο, το τελευταίο μου βίντεο, που ήταν με τον επισκέπτη, τον κύριο Σιμεών Κοντούδη. Ελπίζω να σας άρεσε. Από ό,τι είδα λίγα σχόλια και λίγο feedback που πήρα από κάποιους συγγενείς, φίλους το ένα και το άλλο, τους άρεσε πάρα πολύ και τους άρεσε πάρα πολύ ο τρόπος που μιλούσε και γενικότερα ο θεματικός κύκλος. Οπότε, άμα θέλετε να ξανακάνω με καλεσμένο, φυσικά γράψτε μου, και γενικότερα άμα θέλετε να κάνω με τον ίδιο καλεσμένο, μπορείτε να μου το γράψετε, γιατί μπορώ να τον ρωτήσω κάτι διαφορετικό τώρα. Προσπάθησα πάρα πολύ να εστιάσω στην αυτοβελτίωση. Τώρα, αν σας άρεσε, μπορούμε να κάνουμε κάτι διαφορετικό. Μπορείτε να μου γράψετε στα σχόλια και θα δω το feedback. Τέλος πάντων, μίλησα πάρα πολύ για το προηγούμενο podcast και το τι σημαίνει και γιατί έλειψα. Δεν θα μείνουμε σε αυτό. Θα μείνουμε πάρα πολύ και θα μπούμε απευθείας στο θεματικό κύκλο του σημερινού podcast. Σημερινό podcast είναι, καθώς τελειώνει και η σεζόν, το The Saint Show σεζόν 2, θέλω να κάνω μία μικρή ανακεφαλαίωση. Φυσικά θα κάνω κι άλλο ένα ακόμη βίντεο πριν το τέλος και σταματήσουμε για λίγο καιρό να με βλέπετε. Ξέρω είστε πάρα πολύ στεναχωρημένοι. Είναι μία μικρή ανακεφαλαίωση και θα μείνουμε στο θεματικό κύκλο, όπως έχεις καταλάβει ήδη, που λέγεται νόμοι της επιτυχίας. Τώρα, πριν ξεκινήσω να κάνω κάποια μικρά disclaimers, δεν είμαι δισεκατομμυριούχος, δεν είμαι φανταστικός γκουρού και λέω να μ' ακούτε το ένα το άλλο γιατί εγώ τα έχω καταφέρει. Δεν λέω κάτι τέτοιο, απλά έχω διαβάσει πάρα πολύ. Έχω δει πάρα πολλές νοοτροπίες, προσωπικότητες, έχω ακούσει πάρα πολλά πράγματα. Και νομίζω ότι καθώς άκουγα, διάβαζα ξανά και ξανά, μπορούσα και έβλεπα νομίζω μοτίβα. Άνθρωποι απλά να επαναλαμβάνονται και να γίνουν πιο συγκεκριμένους, πετυχημένοι άνθρωποι να επαναλαμβάνονται. Όταν τους ρωτάνε φυσικά μία συμβουλή, πώς το έκανες, τι μπόρεσες και κατάφερε, πώς το κατάφερες τέλος πάντων, τι έκαναν, πώς το έκαναν, νομίζω ότι έβλεπα ξανά και ξανά τις ίδιες συμβουλές. Το οποίο στην αρχή με κούρασε, αλλά μόλις το κατάλαβα λίγο παραπάνω είδα ότι δεν γίνεται αλλιώς. Δεν γίνεται αλλιώς. Δηλαδή, ο δρόμος για την επιτυχία μερικές φορές είναι κουραστικός. Θα ακούς τα ίδια πράγματα ξανά και ξανά. Θα ακούς πράγματα τα οποία τα θεωρείς εσύ αυτονόητα, αλλά στην τελική δεν τα βάζεις και στην καθημερινότητά σου. Έτσι ήμουν και εγώ, έτσι είμαι ακόμη και εγώ. Δηλαδή, ακούω ακόμη πράγματα που συνεχίζω και διαβάζω, τα ακούω ξανά και ξανά. Και λέω, καλά ρε φίλε, αυτό μου το έχουν. Με συγχωρείς μικρόφωνο. Καλά ρε φίλε, μου το έχουν ξαναπεί. Δεν χρειάζεται να μου το ξαναλες. Αλλά δυστυχώς αυτά είναι. Τώρα, θα αναλύσω 5, 6, 7 νόμους επιτυχίας. Τους είχα κάπου γραμμένους κάτω, αλλά φυσικά ακόμη και είχα φτάσει μέχρι και το νούμερο 17, δηλαδή να κάνουμε μία ώρα podcast. Αλλά έτσι και λίγο πάνω κάτω, έτσι όπως τρέχει λίγο το μυαλό μου, αυτή τη στιγμή θυμάμαι περίπου 6-7. Θα δούμε πώς είναι, δεν θα μείνουμε στο νούμερο. Θα μείνουμε στο γεγονός ότι από όλες τις πληροφορίες που έχω μαζέψει, από όλα τα βιβλία αυτοβελτίωσης, από όλα τα βίντεο, από όλα τα συνέδρια, ομιλίες που έχω δει και έχω διαβάσει, θα μείνουμε στις πιο σημαντικές και τι μου έμεινε παραπάνω. Φυσικά υπάρχουν πάρα πολλά ακόμη. Μην μου πεις ότι ξέρεις, υπάρχει και αυτό, υπάρχει και εκείνο. Φυσικά υπάρχουν. Δεν λέω ότι είναι μόνο αυτοί οι νόμοι της επιτυχίας. Υπάρχουν και άλλοι. Οπότε μείνε μαζί μου και θα μπούμε στο νούμερο 1. Και στο νούμερο 1 είναι ότι προσπάθησε πάρα πολύ να επενδύσεις στην εκπαίδευσή σου πριν κάνεις οτιδήποτε. Πριν κάνεις ένα game plan, πριν προσπαθήσεις να καταφέρεις κάτι, ένα νέο στόχο, προσπάθησε να είσαι προετοιμασμένος. Και άμα μπορούσαμε να βάλουμε έναν τίτλο στον πρώτο νόμο της επιτυχίας, θα έβαζα μια πολύ ωραία φράση που μου δίδαξε ένας πολύ ωραίος συγγραφέας. Τώρα με συγχωρείτε για το γεγονός ότι δεν θυμάμαι το όνομα του συγγραφέα. Όπως και να έχει, θα βάλουμε τον τίτλο «Επένδυσε στην εκπαίδευσή σου» για το πρώτο νόμο. Αλλά αυτή η πολύ ωραία ιστορία είναι ότι ένας συγγραφέας είχε κάποτε έναν πατέρα που του έλεγε ότι αυτός ο πατέρας του έλεγε συνέχεια ότι πάρα πολλοί άνθρωποι έχουν την τάση να ξοδέψουν $100, φυσικά Αμερικάνους, εμείς θα πούμε €100, $100, οτιδήποτε και αν είναι, δεν θα μείνουμε σε αυτό. Πάρα πολλοί έχουν την τάση να ξοδέψουν τόσα πολλά λεφτά για ένα πολύ ωραίο δείπνο, για τη διασκέδασή τους. Αλλά όταν έρχεται η ώρα να ξοδέψουν λεφτά στην εκπαίδευσή τους, φοβούνται, διστάζουν.
και μια συμβουλή που μπόρεσα να πάρω είναι από αυτό που μου είπε αυτός ο συγγραφέας, είναι ότι ποτέ μα ποτέ μη φοβάσαι να ξοδέψεις λεφτά σε βιβλία. Ό,τι και να κάνεις, όσο και να είναι, προσπάθησε να μην φοβηθείς, γιατί το βιβλίο είναι η μόρφωσή σου, είναι το τι τρέφει στο νου σου, το μυαλό σου. Ποτέ μα ποτέ μη φοβηθείς να πάρεις ένα βιβλίο να διαβάσεις, επειδή δεν έχεις αρκετά λεφτά. Ας πεθάνεις άφραγκος, αλλά σε έχεις διαβάσει όλη τη βιβλιοθήκη του κόσμου. Νομίζω ότι είναι αυτό που πήρα πάνω κάτω. Και μου αρέσει πάρα πολύ. Μ' αρέσει πάρα πολύ, γιατί όταν μιλάμε για λεφτά και όταν λέω αυτή την συμβουλή σε κάποιον, φυσικά είναι αμυντικός, γιατί είναι πάρα πολύ ιδιαίτερη. Δεν την ακούς συχνά και είναι μια λίγο κακή οικονομική επιλογή. Αλλά άμα θέλουμε να μιλήσουμε για οικονομικά, νομίζω ότι αυτό που έχω καταλάβει είναι ότι άμα θέλεις να επενδύσεις σε ένα καλό βιβλίο, ας το δούμε λίγο και είναι ένα έμεσο κέρδος. Δεν θα ανοίξει αυτό το βιβλίο και θα βγάλεις λεφτά, αλλά θα μπορεί να κερδίσεις κάτι παραπάνω από λεφτά. Κάτι παραπάνω. Τώρα μείναμε λίγο στο θεματικό κύκλο των χρημάτων και των λεφτών, αλλά όταν λέω επένδυση στην εκπαίδευσή σου, δεν είναι αναγκαστικά να είναι τα χρήματα το νούμερο ένα μας. Επένδυση στην εκπαίδευσή σου σημαίνει ότι σε οποιαδήποτε και αγορά και αν βρίσκεσαι, είτε είναι δουλειάς, είτε είναι στο πανεπιστήμιο και θες να επιλέξεις την κατεύθυνσή σου, ό,τι και να είναι στη ζωή σου, προσπάθησε να επενδύσεις πρώτα στο να μάθεις πώς δουλεύει αυτή η αγορά. Προσπάθησε να ρωτήσεις κάποιον που έχει ήδη πετύχει σε αυτή την αγορά. Προσπάθησε να κάνεις μόνο τη δικιά σου έρευνα να δεις πώς είναι αυτή η αγορά. Μην πας με, πώς να το πω, να αυτοσχεδιάζεις. Νομίζω ότι αυτό είναι το καλύτερο και το πιο απλό. Μην αυτοσχεδιάζεις. Μην δεις ένα στόχο που σου αρέσει πάρα πολύ και πεις ok, πάμε να το καταφέρω με την πρώτη, χωρίς να έχεις κάνει τίποτα. Σχεδίασε πρώτα. Να μπορέσεις λίγο να είσαι στρατηγικός με κάθε σου κίνηση. Και δεύτερον, να ρωτάς. Νομίζω ότι δίνει μια πολύ καλή πάσα η λέξη ρωτάω για το νόμο επιτυχίας νούμερο 2. Αλλά πάνω κάτω αυτό θέλω να σου πω. Γιατί όλοι οι νόμοι επιτυχίας νομίζω ότι συνδυάζονται. Νομίζω ότι το νούμερο 1 φτάνει. Νομίζω ότι δεν μπορώ να σου δώσω καλύτερα. Επένδυσε στην εκπαίδευσή σου. Και όταν λέω για ρωτάω, πάμε και απευθείας στο νούμερο 2. Νούμερο 2 είναι ότι μάθε να ακούς παραπάνω από ό,τι μιλάς. Από όλες τις παρέες και από όλους τους ανθρώπους που έχω ακούσει, έχω διαβάσει, έχω κάτσει μιλήσει, νομίζω ότι κατάλαβα καλύτερα ότι είναι καλύτερο να ακούς παραπάνω από ό,τι μιλάς. Δηλαδή, μερικές φορές δεν είναι πάντα και το καλύτερο να μιλάς. Δεν εννοώ ότι δεν είναι καλύτερο επειδή αρχίζεις και γίνεσαι σπαστικός προς τους άλλους. Είναι επειδή μερικές φορές άμα μιλάς παραπάνω εσύ, χάνεις μαθήματα τα οποία θα μπορούσες να έχεις πάρει. Υπήρχαν πάρα πολλές φορές που ήμουνα σε έναν κοινωνικό κύκλο, ο οποίος εκεί πέρα δεν ήμουνα ο εξυπνότερος, ο καλύτερος, ή να ήξερα τα πάντα. Θα μείνουμε παραπάνω λίγο πιο κάτω στο βίντεο για τους κοινωνικούς κύκλους. Δεν ήμουν εκεί πέρα ο καλύτερος. Δεν ήμουνα σε αυτή την αγορά που λέω. Δεν ήμουν ο καλύτερος. Και η συμβουλή αυτή μου δόθηκε και προσπάθησα να την κρατήσω σε όλη τη διάρκεια της ζωής μου και να έλεγα ξανά και ξανά στον εαυτό μου, προσπάθησε να ρωτάς παραπάνω από το να μιλάς και να λες εσύ το δικό σου ξανά και ξανά. Να ρωτάς, ρώτα. Και το τι κατάλαβα είναι ότι παρόλο που ήξερα πάνω κάτω μερικά πράγματα, ρώτησα. Και το γεγονός ότι ρώτησα μου έδωσε παραπάνω πληροφορίες, παραπάνω μόρφωση. Και νομίζω ότι εμένα προσωπικά είναι από τους πιο αγαπημένους μου νόμους επιτυχίας, είναι επειδή με έχει αλλάξει πάρα πολύ τη ζωή μου σε προσωπικό επίπεδο. Γιατί άρχισα να ρωτάω. Ένα πολύ ωραίο κωμικό λίγο quote λέει ότι ο Θεός σου έδωσε 2 αυτιά και 1 στόμα, άρα να ακούς παραπάνω από ό,τι μιλάς. Αλλά άμα το σκεφτείς είναι και αλήθεια. Δηλαδή έχεις 2 όργανα του σώματος και εσύ θέλεις να χρησιμοποιήσεις το ένα. Προσπάθησε να ακούς παραπάνω, σε παρακαλώ. Γιατί θα ακούσεις και κάτι παραπάνω, κάτι που δεν έχεις σκεφτεί. Το μυαλό σου, με συγχωρείς, δεν σκέφτεται το ίδιο όπως σκέφτεται το μυαλό ενός αλουνού. Μπορείς τελικά να ακούσεις και κάτι το οποίο το ξέρεις ήδη.
Δεν σου λέω ότι όλοι θα είναι ξυπνότεροι από σένα. Δεν σου λέω ότι βούλωσέ το κάθε φορά που είσαι σε μια παρέα. Φυσικά δεν προσπαθώ να είμαι τόσο απόλυτος. Νομίζω ότι έχουμε συνεννοηθεί όλο αυτό τον καιρό που κάνω podcast ότι δεν σου λέω να είσαι απόλυτος στο τι λέω ή να το ακολουθάς έτσι όπως στο λέω ακριβώς. Σου λέω όμως ότι δες τη γενική εικόνα, το γενικό πλάνο. Αυτό ήταν ο νόμος επιτυχίας νούμερο 2. Νομίζω ότι τρέχω πάρα πολύ, αλλά νομίζω ότι δεν μπορώ να σου το εξηγήσω καλύτερα. Νομίζω ότι λέω πάρα πολλά ήδη μόνο και μόνο που έχω αναλύσει τόσο πολύ το νόμο επιτυχίας νούμερο 1 και νούμερο 2. Πάνω κάτω, γιατί όπως είπα και πριν λίγο, συνδυάζονται. Γιατί μόλις ακολουθάς το πλάνο νούμερο 1, πας στο νόμο νούμερο 1, πας στο νόμο νούμερο 2. Και νόμο νούμερο 3 θα δείτε τώρα συνδυάζεται με το νούμερο 2. Και ναι, νομίζω ότι τρέχω, αλλά δεν πειράζει. Δεν μ' αρέσει να γίνομαι κουραστικός έτσι κι αλλιώς. Νόμος νούμερο 3. Κυρίες και κύριοι, ό,τι και να κάνετε στη ζωή σας, το τι έχω καταλάβει είναι ότι άμα θέλεις να πετύχεις σε κάτι συγκεκριμένο, πρέπει να διαλέξεις πάρα πολύ κοντά τους φίλους σου. Πρέπει να είσαι πάρα πολύ προσεκτικός σε τι θα επιλέξεις στους κοινωνικούς σου κύκλους και στις κοινωνικές ομάδες. Είναι πάρα πολύ δύσκολο, γιατί άμα έχεις φιλοδοξίες και στόχους και θέλεις να πετύχεις κάτι παραπάνω, θα πρέπει να έρθει η ώρα στη ζωή σου που θα πρέπει να κάνεις μια πολύ μεγάλη μεταμόρφωση και μια μετάβαση στη ζωή σου. Από τη μετάβαση που ήσουν ένα αγοράκι κορίτσι και θα πρέπει να γίνεις άντρας, παράλληλα γυναίκα, θα πρέπει να έρθει αυτή η φάση στη ζωή σου. Και δυστυχώς δεν είναι και το καλύτερο. Όταν εγώ έκανα αυτή τη μετάβαση στη ζωή μου, δεν μου ήταν κάτι εύκολο, σαν να ξυπνήσω την επόμενη μέρα και πάνε όλοι οι κύκλοι μου, τελείωσαν. Τώρα θα επιλέξω συγκεκριμένα αυτά τα άτομα, θα κάνω παρέα με αυτά τα άτομα για να με βοηθήσουν να γίνω καλύτερο. Και φυσικά αυτό είναι το αποτέλεσμα, ελπίζω, εντάξει, δεν στο είπα, αλλά φυσικά διαλέγεις τους κύκλους σου για να μπορέσεις να γίνεις εσύ καλύτερος. Νομίζω ότι αυτό είναι αυτονόητο. Αλλά σου λέω ότι δεν έχω δει πετυχημένο άνθρωπο που είχε 100 άτομα γύρω του σαν φίλους και να ήταν επιτυχημένος. Δεν σου λέω ότι τώρα θέλω να βγάλουμε και ένα άλλο πράγμα. Δεν είμαι επιχειρηματίας και οικονομολόγος, αλλά μου έχουν πει ότι είναι πολύ καλό να έχεις τις δημόσιες σχέσεις, να ξέρεις άτομα. Αλλά το γεγονός άλλο το γνωρίζω άτομα και άλλο έχω φίλους. Είναι δύο διαφορετικά άτομα. Τώρα, γιατί ο νόμος επιτυχίας νούμερο 3 λέει ότι θα πρέπει αυτός ο κύκλος να κλείσει? Πάνω κάτω γιατί δεν πιστεύω, και νομίζω η εμπειρία ζωής μου που μου έχει δώσει τόσο καιρό είναι ότι είναι δύσκολο να βρεις άτομα τα οποία μπορείς να εμπιστευτείς 100%. Άτομα τα οποία να χαίρονται με τη χαρά σου και να χαίρονται όταν σε βλέπουν να το κάνεις τέλεια κάτι. Είναι πάρα πολύ δύσκολο. Οπότε μου φαίνεται απίθανο να έχεις 20 άτομα που θα τα εμπιστευτείς με τη ζωή σου. Και αυτό νομίζω εννοώ ότι προσπάθησε να κλείσεις τον κύκλο σου. Με συγχωρείτε. Να κλείσεις λίγο τον κύκλο σου. Γιατί άμα θέλεις να πετύχεις, νούμερο 1 είναι θα πρέπει να βρεις άτομα τα οποία σε υποστηρίζουν. Τα οποία άμα τους πεις μια ιδέα να θέλουν να σε βοηθήσουν, να σε στηρίξουν, να πούν τη δική τους άποψη. Και όχι απευθείας να σε κοροϊδέψουν, να σε γελάσουν, να σε κατεβάσουν. Το νούμερο 1 είναι αυτό, όταν λέω κλείσε λίγο τον κύκλο σου, ότι δεν μπορείς πλέον να συμπεριφέρεσαι και να είσαι με άτομα τα οποία απλά θέλουν εκεί πέρα να είναι για να γελάς και να είστε χαχαχαχου. Και όταν θέλεις να καταφέρεις κάτι παραπάνω, να σου πούν ότι είναι ηλίθιο. Προσπάθησε να μικρύνεις αυτόν τον κύκλο. Να τον μικρύνεις, δεν έχει κάτι άλλο να πω, ναι. Και το νούμερο 2. Το νούμερο 1 είναι, είπαμε φυσικά, να βρεις άτομα τα οποία θέλουν να σε υποστηρίξουν. Το νούμερο 2 είναι, παρόλο που θέλω να μικρύνεις τον κύκλο σου, να βρεις και έναν καινούριο παράλληλα. Τι εννοώ τώρα με αυτά, ότι προσπάθησε να βρεις έναν καινούριο κύκλο? Εννοώ ότι, το έχω ξαναπεί σε προηγούμενο podcast για τους πολύ καλούς μου φαν, δεν μπορείς να θέλεις να γίνεις ο καλύτερος μουσικός και να συχνάζεις με μπασκετμπολίστες. Λέω εγώ τώρα. Να θέλεις να γίνεις ο καλύτερος γιατρός και να συχνάζεις με οικονομολόγους. Δεν σου λέω ότι δεν θα κερδίσεις κάτι. Φυσικά και κάτι θα κερδίσεις. Αλλά δεν είσαι στον ίδιο τομέα.
Δηλαδή οι στόχοι τους δεν είναι ίδιοι με τον δικό σου. Δεν πάτε, πώς το λένε, δεν συγκρούεστε κάπου. Δεν βρίσκεται κοινά στοιχεία κάπου. Το οποίο άμα το σκεφτείς κιόλας δεν βγάζει νόημα. Δεν βγάζει νόημα να είσαι με έναν κύκλο τον οποίο δεν σου προσφέρει και κάτι. Μπορεί να σου προσφέρει κάτι, αλλά δεν είναι προς τους στόχους, προς τα πλάνα σου. Και τώρα ακούγεται λίγο απόλυτο, αυταρχικό, αλλά δυστυχώς έτσι πάει. Ότι θα πρέπει να επιλέξεις τον κύκλο σου. Θα πρέπει να επιλέξεις το τι θέλεις και με ποιους να συχνάζεις. Με το νούμερο 1 με άτομα τα οποία θέλουν το καλό σου και θέλουν πάντα να σε βλέπουν να νικάς. Και το νούμερο 2 να είναι με άτομα τα οποία έχουν τους ίδιους στόχους με εσένα. Να ξέρουν τι θέλουν. Και το γεγονός ότι ξέρουν τι θέλουν να συμβαδίζει με το τι θέλεις εσύ. Και νούμερο 3, το οποίο πήγαμε στο νούμερο 1, νούμερο 2, νούμερο 3. Ίσως έχω ξεχάσει τι είναι το νούμερο 1. Φτάνει, μπορείτε να γυρίσετε πίσω το βίντεο για να δείτε και εσείς ποιο είναι το νούμερο 1. Τέλος. Νούμερο 3 είναι ότι, πάλι ένα πολύ ωραίο στιχάκι που έχω διαβάσει, είναι ότι φυσικά άμα είσαι ο εξυπνότερος στον κοινωνικό σου κύκλο, είσαι σε λάθος κύκλο. Είναι λίγο, ας το πούμε, κακό, ας το πούμε λίγο, πώς το λένε, δεν είναι και τόσο ευγενικό, αλλά δυστυχώς ισχύει. Άμα είσαι ο εξυπνότερος στον κοινωνικό σου κύκλο αυτή τη στιγμή, με τα άτομα που συχνάζεις, δεν είσαι στο σωστό κύκλο. Και το εξυπνότερος, μην μείνεις στο επίθετο το εξυπνότερος. Εξυπνότερος βάλε, δυνατότερος, πιο σοφός, πιο παραγωγικός, πιο ό,τι και να είναι. Βγάλε αυτό το επίθετο και βάλε όποιο θέλεις. Αλλά άμα το σκεφτείς λίγο και το αναλογιστείς λίγο και μόνος σου, προσπάθησε να καταλάβεις τι λέει αυτό το στιχάκι, ότι δεν θα κερδίσεις τίποτα άμα είσαι σε αυτό το κοινωνικό κύκλο. Φτάνει, δεν κερδίζεις κάτι. Άμα εσύ είσαι ο καλύτερος, άμα δεν ακούς τίποτα καινούριο, άμα δεν σε βοηθάει κανένας σε κάτι παραπάνω, είσαι σε λάθος κύκλο. Και πάλι συνδυάζεται λίγο με το νούμερο 2, προσπάθησε να βρεις έναν καινούριο κύκλο. Να συχνάζεις με άλλα άτομα, με άλλες παρέες που θα σε βοηθήσουν. Και όσο κι αν περίεργο σου ακούγεται και λίγο δύσκολο να το κατανοήσεις και λίγο απότομο και τρομακτικό είναι το να προσπαθείς να βάλεις τον εαυτό σου σε μια παρέα ή πάλι σε μια ομάδα η οποία είναι καλύτερη από σένα σε κάτι το οποίο θες να κάνεις, η προσωπική μου εμπειρία με έδειξε ότι άμα πραγματικά θέλεις να γίνεις καλύτερος, το να βάζεις τον εαυτό σου σε αυτή την κοινωνική ομάδα θα σε βοηθήσει στο καλύτερο. Ήμουνα σε μια τέτοια ομάδα που έβλεπα πάρα πολλά άτομα τα οποία ήταν πάρα πολύ οργανωμένα με τη ζωή τους, από το πώς δινόντουσαν, πώς ήταν στη δουλειά τους, πώς μιλούσανε, και εκείνη τη στιγμή φυσικά δεν ήξερα τίποτα από ό,τι ξέρω αυτή τη στιγμή, δεν ήξερα όλα αυτά, αλλά έμαθα, και λόγω αυτών των ατόμων που μου δίδαξαν έμεσα, μου είπαν πώς να είμαι στην καθημερινότητά μου, και φυσικά με έκανε καλύτερο, γιατί συναναστρέφομαι ακόμη με άτομα τα οποία είναι καλύτερα από μένα σε κάτι, οικονομικά, φιλοσοφικά, ξυπνότερα, πιο παραγωγικά, ό,τι και να είναι, είμαι ακόμη σε αυτόν τον κύκλο ομάδας και με κάνει ακόμη καλύτερο. Νούμερο 3, νόμος επιτυχίας νούμερο 3, και από τους πιο αγαπημένους μου, και νομίζω ότι με βοήθησε πάρα πολύ, με πλήγωσε, γιατί φυσικά τίποτα δεν είναι χειρότερο σε αυτή τη ζωή από το να καταλαβαίνεις ότι κάποιοι άνθρωποι πλέον δεν χρειάζεται να είναι εκεί πέρα, αλλά η ζωή είναι άδικη. Δεν είναι όμως ο νόμος επιτυχίας νούμερο 4 ότι η ζωή είναι άδικη. Νόμος επιτυχίας νούμερο 4 είναι να προσπαθήσεις να δουλεύεις στο σκοτάδι. Δεν σου λέω κλείσε τα φώτα αυτή τη στιγμή και άρχισε να δουλεύεις, δεν εννοώ αυτό. Προσπάθησε να δουλεύεις στο σκοτάδι, γιατί όσο πιο στα σκοτεινά δουλεύεις, τόσο πιο λαμπρή θα είναι η νίκη σου. Και το τι λέει αυτό είναι ότι άμα δεν λες τον καθένα το τι κάνεις, το πώς δουλεύεις, το ποιοι είναι οι στόχοι σου, το ένα και το άλλο, τόσο λιγότερες είναι οι πιθανότητες κάποιος να σε σαμποτάρει. Τώρα και πάλι δεν λέω ότι σε όλη σου τη ζωή θα ζεις με εχθρούς γύρω σου και όλοι θέλουν το κακό σου. Μερικές φορές απλά κάποιοι άνθρωποι δεν νοιάζονται για το τι κάνεις. Δεν σου λέω αυτό. Σου λέω όμως ότι
ήμουν και λίγο άρρωστος, με συγχωρείτε. Σου λέω απλά ότι δεν χρειάζεται όλοι να ξέρουν το τι θέλεις να κάνεις με τη ζωή σου. Ή αν είναι να το μάθουν όταν το έχεις ήδη καταφέρει. Δεν χρειάζεται να το λες σε όλους. Δεν χρειάζεται να ξέρουν τα πάντα όλα για εσένα. Δεν μπορώ να σου εξηγήσω το γιατί. Το μόνο που μπορώ να σου πω είναι ότι πολλές φορές όταν θέλεις να πετύχεις κάτι και το λες σε όλους, θα ακούσεις πάρα πολλές υποσχέσεις. Θα σε βοηθήσω και θα κάνουμε μαζί αυτό και θα κάνουμε μαζί εκείνο και όλα θα πάνε τέλεια, εμείς οι δύο θα σε βοηθήσω πάρα πολύ. Ναι, τέλειο σχέδιο. Αλλά στην τελική, όταν τους αναλύσεις το σχέδιό σου, το χρησιμοποιούν εναντίον σου. Γιατί βλέπουν ότι σιγά σιγά το σχέδιό σου πετυχαίνει, ή γενικότερα το όραμά σου, το όνειρό σου, το σχέδιο, οι στόχοι σου πετυχαίνουν. Και αυτό στην τελική ίσως να μην τους αρέσει. Άνθρωποι είναι στην τελική και εσύ ζήλεψες κάποτε και εγώ ζήλεψα κάποτε. Μπορεί να ζηλέψουν και αυτοί κάποτε. Ακόμη και οι τύχοι έχουν αυτιά. Οπότε σε παρακαλώ πάρα πολύ, νόμος επιτυχίας νούμερο 4. Προσπάθησε λίγο μα λίγο να μειώσεις σε ποιον λες τα πλάνα σου, τους στόχους σου, τα όνειρά σου. Γιατί όπως είπα λίγο πιο πριν, δεν έχω δει πετυχημένο άνθρωπο που έχει βρει 20 άτομα τα οποία θέλουν το καλύτερό του. Δεν το έχω πετύχει. Και όπως ανέφερα πριν, έχω ακούσει πάρα πολλά τέτοια άτομα. Αυτό. Και θα δεις όμως ότι άμα το κρατήσεις για τον εαυτό σου, άμα δουλέψεις μόνος σου, θα δεις ότι όταν νικήσεις εννοώ φυσικά όταν καταφέρεις τα όνειρά σου. Δεν είμαι στρατηγός, δεν πας σε μάχη. Μιλάω για τα όνειρά σου. Όταν νικήσεις και επιτέλους καταφέρεις τα όνειρά σου, θα δεις πόσο λαμπρό θα είναι και πώς όλοι θα καταλάβουν ότι νίκησες και πώς θα έχεις καταφέρει. Ακόμη και τότε φυσικά θα υπάρχουν άτομα τα οποία θα σε ζηλεύουν και θα προσπαθούν να σε κατεβάσουν, αλλά πιστεύω ότι άμα έχεις φτάσει στην κορυφή του βουνού, τότε δεν υπάρχει κανένας λόγος να ακούς τα άτομα. Δεν θα έπρεπε να ακούς έτσι και γύρω στα άτομα, ακόμη και αν είσαι στον πάτο του βουνού, αλλά αυτό είναι άλλη ιστορία. Τέλος πάντων, νόμος επιτυχίας νούμερο 4 είναι ότι προσπάθησε να δουλεύεις στο σκοτάδι και η νίκη σου θα είναι πιο λαμπρή. Νόμος επιτυχίας νούμερο 5. Και να με συγχωρέσετε άμα είναι μικρό, δεν έχω κάπου να δω τον χρόνο πόση ώρα είναι, αλλά μέχρι το νόμο επιτυχίας νούμερο 5 θυμάμαι, με συγχωρείτε, άμα σας άρεσε και πάλι δώστε μου feedback να κάνουμε ένα part 2 με αυτούς τους νόμους επιτυχίας. Νόμος επιτυχίας νούμερο 5, και ίσως σας πίκρανα λίγο με τους προηγούμενους νόμους, αυτός είναι ωραίος, αυτός είναι γλυκός και πολύ απλά λέει ότι όταν νικήσετε, πιστεύω πάρα πολύ σε εσάς, γι' αυτό δεν λέω αν και λέω ότε, όταν νικήσετε πιστεύω ότι θα πρέπει να το γιορτάσετε. Οπότε νόμος επιτυχίας νούμερο 5 είναι ότι προσπάθησε όσο πιο πολύ μπορείς και καλύτερα μπορείς οι νίκες σου να τις γιορτάζεις, τις νίκες σου να τις γιορτάζεις. Γιατί όπως έχω αναφέρει πολλές φορές, πάρα πολύ συχνά θα είσαι μόνος και θα πρέπει να δουλεύεις στο σκοτάδι και δεν θα έχεις κανέναν γύρω σου. Οπότε είναι πάρα πολύ δύσκολο όταν δεν είναι κανένας εκεί πέρα να σου πει συγχαρητήρια ή μπράβο ή είμαι περήφανος για σένα. Προσπάθησε να φροντίσεις τον εαυτό σου, να είσαι εσύ αυτός που θα πει μπράβο στον εαυτό σου. Δώσε λίγο κάτι παραπάνω. Ξόδεψε λίγο παραπάνω λεφτά για να μπορέσεις λίγο να ευχαριστήσεις τον εαυτό σου και να πεις συγχαρητήρια στον εαυτό σου. Να καλέσεις έναν φίλο και να ξοδέψεις να του κεράσεις το φαγητό ή το τραπέζι μόνο και μόνο επειδή έχεις καταφέρει κάτι καινούριο. Είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί σου δίνει ένα ψυχολογικό boost, σου δίνει κάτι να προσπαθείς να δουλεύεις κιόλας. Προσπάθησε να λες στον εαυτό σου ότι όταν τα καταφέρω αυτά, γλώσσα σου, το τι ακούς, όχι όταν το καταφέρω αυτό, θα βγάλω τον εαυτό μου για ένα πολύ ωραίο γεύμα. Θα βγάλω την οικογένειά μου για ένα ωραίο γεύμα και θα κεράσω εγώ. Γιατί γιορτάζουμε σήμερα. Μην είσαι πάρα πολύ σκληρός στον εαυτό σου. Και όταν καταφέρνεις κάτι είναι πολύ μεγάλο. Οπότε μην κατεβάζεις τον εαυτό σου, μην λες στον εαυτό σου ότι δεν είναι κάτι. Γιατί στην τελική θα σου πάρει από κάτω. Και είναι το χειρότερο πράγμα φυσικά να έχεις τον εαυτό σου ως αντίπαλό σου και όχι ως σύμμαχο. Και αυτό θα το κάνεις μόνο και μόνο όταν
έχεις ακόμη και τον εαυτό σου αντίπαλό σου. Όταν λες ξανά στον εαυτό σου, ενώ έχει νικήσει, να τον λες ότι δεν είναι και κάτι σπουδαίο, δεν χρειάζεται να γιορτάσουν. Βάλτε καλά τον νόμο επιτυχίας νούμερο 5 μέσα σας, γιατί είναι από τους πιο αγαπημένους μου, ίσως και ο πιο αγαπημένος μου. Γιατί ο δρόμος προς την επιτυχία πιστεύω ότι είναι αρκετά μοναχικός. Όχι πιστεύω, νομίζω ότι είναι αντικειμενικό. Ο δρόμος προς την επιτυχία είναι πάρα πολύ μοναχικός. Οπότε γιόρτασε όταν μπορείς. Να χαίρεσαι όταν μπορείς. Και να ευχαριστήσεις τον εαυτό σου όταν μπορείς. Αυτά. 5 νόμοι επιτυχίας νομίζω ότι είναι υπεραρκετοί. Άμα θέλεις παραπάνω, ψάξε μόνος σου. Τέλος πάντων. Άμα θέλετε part 2, συν 5 νόμους ή 7-10, τους κάνω όλους μαζί. Θα φέρω ένα χαρτί μαζί μου να βλέπω ποιοι είναι οι νόμοι επιτυχίας, άμα είναι να τους γράψω. Ελπίζω να σας άρεσε και να μου γράψετε άμα θέλετε επίσης να φέρω κι άλλον ένα καλεσμένο. Είχα μιλήσει με έναν ακόμη άνθρωπο ο οποίος είναι λίγο πιο ειδικό στο ας το πούμε λίγο motivational speaking, like, τα κίνητρα που δίνεις στον εαυτό σου είναι λίγο πιο χτυπάει λίγο μέσα στην ψυχή σου καλύτερα. Είχα μιλήσει με έναν άνθρωπο και του είπα ότι άμα θέλετε να συνεργαστούμε θα το εκτιμούσα πάρα πολύ και να έρθετε στο podcast μου. Φυσικά άμα θέλετε καλεσμένο, νομίζω ότι το προηγούμενο και το πιο προηγούμενο, το πρώτο μου podcast με τον καλεσμένο ήταν πάρα πολύ ωραία και τα δύο. Πήρα πολύ θετικό feedback. Άμα βαρεθήκατε να με βλέπετε μόνο, παρόλο που επέστρεψα στα solo podcast, να μου το πείτε, να μου γράψετε. Να μου γράψετε και επίσης τους δικούς σου νόμους επιτυχίας. Τι νιώσατε από αυτό το βίντεο. Αυτά. Χαίρομαι που επέστρεψα. Ήθελα να κάνω αυτό το βίντεο, αλλά μία αρρώστησα. Γύρισα ακόμη και το πόδι μου σε διάστρεμα, δεν μπορούσα, ήμουν σε πόνο. Είχα πάρα πολλά. Τέλος πάντων, δικαιολογίες που δεν μου αρέσει να λέω, επέστρεψα. Κυρίες και κύριοι, ήταν το The Saint Show. Ήμουν ο Αλέξανδρος Γαλανός και η ψυχή σου δεν μπορεί να ονειρευτεί χωρίς εικόνες. Καλή σου συνέχεια.